Λοιπόν, ακούστε με λίγο. Κάντε λίγο ησυχία για να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, όσοι συμμετέχετε στο quiz, έχετε κάποιες οδηγίες. Είναι να σκανάρετε τον κωδικό με ένα νούμερο που σας έχουμε δώσει. Να σας εξηγήσω εξ αρχής ότι είναι μερικές απλές ερωτήσεις καθημερινές. Δεν υπάρχει απόλυτη σωστή απάντηση ή λάθος. Γι' αυτό η βαθμολογία θα είναι πολύ ελαστική ανάλογα με το πώς θα προχωρήσει και η συζήτηση μετά από κάθε ερώτηση. Και δεν έχουμε στο σκοπό να διαγωνιστεί κανείς εναντίον κανενός. Είναι ανώνυμες οι απαντήσεις και είναι συνολικά σε 2 ομάδες που σκεφτήκαμε να κάνουμε. Αλλά θέλω να είμαι σίγουρος ότι εσείς που συμμετέχετε έχετε περάσει από τη γραμματεία, έχετε πάρει το QR code, το έχετε σκανάρει και έχετε βάλει και έναν κωδικό. Είναι από τον I1 ή από τον I1 έως I11 ή από το I1 έως I11. Λοιπόν, ας έχουμε τις διαφάνειες, παρακαλώ. Το σημερινό quiz θα είναι ένας αγώνας μεταξύ της ηπειρωτικής Ελλάδος και της νοτιωτικής Ελλάδος, σκεφτήκαμε. Και έχουμε διαιτητές και από τις 2 περιοχές. Ο κύριος Σαβούρης, γνωστός νησιώτης, και εγώ. Και στο βάρ για τις απαντήσεις έχουμε τον κύριο Τσάκωνα και φέραμε φέτος και Ιταλό διαιτητή, τον κύριο Κολέτη, γιατί πέρσι είχαμε αρκετές διαμαρτυρίες. Επομένως, θα υπάρχει αμεροληψία. Και να σας παρουσιάσω καταρχήν τις ομάδες. Έχουμε για την ηπειρωτική Ελλάδα τον κύριο Αγγέλη, την κυρία Αγγιώνη, τον κύριο Κωνσταντόπουλο, τον κύριο Μάλιο, τον κύριο Σταματόπουλο, την κυρία Παρίση, που είναι οι παθολόγοι της ομάδας αυτής, και πλαισιώνονται από τους καρδιολόγους μας, τον κύριο Ξενοδοχίδη, τον Κώστα Παπαδόπουλο, τον κύριο Πατσιάνη, τον κύριο Σταθογιάννη, την κυρία Χατζιανέστη. Και η νησιωτική Ελλάδα εκπροσωπείται από την Τζίνα Βαθιά, από την Νάντια την Κοναρή, τον κύριο Ποθητό, τον κύριο Σπάθα, την κυρία Γονιωτάκη, τον κύριο Σκληρό, την κυρία Αυγούστου και από τους καρδιολόγους μας τον κύριο Ραβαντινό, τον κύριο Δελάκη, τον κύριο Κατσιάνο και την κυρία Ριγάτου. Λοιπόν, επομένως, να χειροκροτήσουμε λίγο τις ομάδες που μπαίνουν στο γήπεδο. Λοιπόν, όπως σας είπα, ο στόχος μας είναι να συζητήσουμε κάποια καθημερινά κλινικά σενάρια σχετικά με την αντιθρομβωτική αγωγή και να δούμε τι προτείνουν οι σχετικές κατευθυντήριες συστάσεις. Τα πεδία είναι, όπως σας είχα πει και στο διάδρομο όταν συναντιόμασταν, είναι κάτι σχετικά με κολπική μαρμαριγή, με φλεβοθρόμβωση, πνευμονική εμβολή, αθυρωματική νόσο, βαλβιδοπάθειες, προεγχειρητική διαχείριση ή αλληλεπιδράσεις, συνηθισμένα κλινικά θέματα. Επειδή, όπως σας είπα προηγουμένως, πολλές συστάσεις έχουν ένδειξη 2α, 2β, σε κάποιες ερωτήσεις είναι πιθανό να υπάρχουν περισσότερες της μιας σωστής επιλογής και θα το κουβεντιάσουμε στη συνέχεια. Επομένως, δεν υπάρχει κάτι που να είναι εξωφρενικό, όλα μπορούν να δικαιολογηθούν σαν απαντήσεις. Ιδιαίτερα όταν μιλάμε για αυτά τα πολύ δύσκολα θέματα, όπως είδαμε και στις πρωινές συνεδρίες, πόσο λεπτή είναι η ισορροπία μεταξύ του θρομβωτικού και του αιμορραγικού κινδύνου. Επομένως, θέλω να ξέρω ότι έχετε σκανάρει το QR code. Κάθε επιλογή θα έχει 3 μόνο επιλογές. Θα σας αφήνουμε ένα 15-20 δευτερόλεπτα, νομίζω, για να ψηφίσουμε. Θα συζητάμε λίγο τη σωστή απάντηση και οι διαιτητές ανώνυμα θα μας κρατήσουν οι διαιτητές μια συνολική βαθμολογία να μας πει στο τέλος. Στο τέλος, οι ομάδες θα έχουν ένα δωράκι για την παρουσία τους εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το QR code, ώστε το έχετε. Λοιπόν, είμαστε εντάξει γενικά. Κύριε Αβούρη, θέλετε να καλωσορίσετε και εσείς λιγάκι την... Καλωσορίζω και εγώ τους αγαπητούς συναδέλφους. Εύχομαι εφαγωνίζεστε και να κερδίσουν οι νησιώτες. Ναι. Ναι. Καλησπέρα σας. Έχει εμφανιστεί στο κινητό σας αυτό. Μόλις ξεκινήσει, θα τρέξει και η διαδικασία. Εντάξει, αυτό κρατάτε στο κινητό σας. Ευχαριστώ. Ωραία. Θα το δούμε και υπάρχει πάντα και η ψηφοφορία διαβοής, άμα if everything else fails. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν, εντάξει. Πρώτη ερώτηση. Έχουμε έναν ασθενή 71 ετών, ο οποίος έχει αμυλοείδωση τρανστιρετίνης. Παίρνει αγωγή ταφαμίδης και παρουσιάζει προξιμική κολπική μαρμαριγή. Έχει ένα CHA2-VASc score 1. Ο άρρωστος δεν έχει ούτε αρτηριακή υπέρταση, ούτε αγγειακή νόσο, ούτε σαχαροδιαβήτη, ούτε καρδιακή ανεπάρκεια, ούτε αγγειακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Επομένως, το CHA2-VASc 1 είναι μόνο λόγω της ηλικίας που είναι κάτω των 65 ετών. Ποια αντιθρομβωτική αγωγή έχει ένδειξη, οπότε μπορείτε να βάλετε ότι δεν χρειάζεται καμιά αγωγή. Θα δώσουμε ασπιρίνη 160 με 325 mg ή θα πάμε σε κανονική δόση
αντιπικτικού, ενός ΝΟΑΚ. Έχετε λίγα δευτερόλεπτα να ψηφίσετε. Και να μου πείτε και αν δουλεύει το... θα το δούμε, θα το δούμε μόλις. Λοιπόν, η σωστή απάντηση είναι το 3. Ουσιαστικά, τι ψήφισε ο κόσμος όμως, το δούμε. Λοιπόν, για να προχωράμε λίγο, πάντως η αντιπικτική αγωγή σε άτομα τα οποία έχουν κολπική μαρμαριγή και έχουν είτε υπερτροφική μυοκαρδιοπάθεια είτε καρδιακή αμυλοείδωση, ανεξάρτητα από το Charles Score, ακόμα και είναι ένα άτομο κάτω των 65 ετών, χωρίς κανένα παράγοντα κινδύνου, πρέπει να πάρει αντιπικτική αγωγή κανονικά για την αποφυγή της θρομβοεμβολής. Και ειδικά στην αμυλοείδωση, όπως προχωράει και μάλιστα τα στάδια από το 1 στο 3, ένα μεγαλύτερο ποσοστό ατόμων παρουσιάζει κολπική μαρμαριγή. 76% των ατόμων με καρδιακή αμυλοείδωση θα κάνουν κάποια στιγμή κολπική μαρμαριγή. Και η διατήρηση φλεβοκομβικού ρυθμού και η θεραπεία με ταφαμίντις έχει μια καλύτερη επιβίωση. Αν και συνολικά τα άτομα τα οποία κάνουν κολπική μαρμαριγή ή δεν κάνουν κολπική μαρμαριγή δεν έχουν πολύ μεγάλη διαφορά στην θνητότητα. Θέλετε κάποια ερώτηση πάνω σε αυτό, ώστε να λύσουμε λίγο τα τεχνικά θέματα. Να προχωρήσουμε. Λοιπόν, η δεύτερη ερώτηση είναι ένας ασθενής 75 ετών, ο οποίος έχει μειωμένη κάθαρση κρεατινίνης, 38, έχει πνευμονική εμβολή, δεν έχει κάποια αιμοδυναμική επιβάρυνση και έχουμε πάει σε ένα σχήμα αντιπικτικής αγωγής με τα ΝΟΑΚ. Ποια είναι η σωστή δόση των αντιπικτικών φαρμάκων λόγω της νεφρικής της λειτουργίας. Επομένως, είναι ένας ασθενής με πνευμονική εμβολή και έχει χαμηλή κάθαρση κρεατινίνης, 75 ετών. Θα δώσουμε ελίκουις 5 mg 2 φορές τη μέρα για 10 μέρες και μετά 2,5 mg 2 φορές τη μέρα στη συνέχεια. Θα δώσουμε ξαρέλτο 10 mg 2 φορές τη μέρα για 20 μέρες και μετά 15 mg τη μέρα. Ή θα πάμε ριβαροξαμπάνι 15 mg 2 φορές τη μέρα για 20 μέρες και μετά 20 mg μία φορά την ημέρα συνολικά. Λοιπόν, αυτή είναι η απάντηση στο πρώτο. Εντάξει, εξηγήσαμε γιατί. Μπορούμε να το κάνουμε για τη δεύτερη ερώτηση τώρα. Να μην ξαναψηφίσετε για τη δεύτερη. Ναι. Είναι κάπως μοιρασμένες οι απαντήσεις. Ωραία, ξαναγυρίζουμε στις διαφάνειες. Το σωστό είναι το 3. Είναι η πλήρης δόση. Γιατί αυτό αντανακλαστικά κανένας πάει σε μικρότερες δόσεις παρασυρμένος από την κολπική μαρμαριγή. Στην πνευμονική εμβολή όμως τα πρωτόκολλα, όπως δοκιμάστηκαν στις μελέτες, περιέλαβαν ασθενείς οι οποίοι είχαν κάθαρση κρεατινίνης από 30 και πάνω, αποκλίνανε τους κάτω από το 30. Επομένως, όλοι από πάνω από 30 κάθαρση έπαιρναν το ίδιο δοσολογικό σχήμα, το οποίο είναι το τυπικό που κάνουμε, δηλαδή για το απίξαμπαν 5 mg 2 φορές τη μέρα, 10 mg 2 φορές τη μέρα στην αρχή και μετά 5 mg 2 φορές τη μέρα, ενώ με το ριβαρόξαμπαν πάμε στα 15 mg 2 φορές τη μέρα και μετά 20 mg μια φορά την ημέρα. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι ακόμα και στα κάτω, μεταξύ 50 και 30 είναι οι συνηθισμένες δόσεις, απλώς όσο προχωράει χαμηλότερη η κάθαρση πρέπει απλώς να είμαστε πιο προσεκτικοί για τις αιμορραγίες. Προχωράμε στην επόμενη ερώτηση. Με τη διακοπή πιο αντιαιμοπεταλιακού, αυτή είναι εύκολη. Αποκαθίσταται ταχύτερα η συγκόλληση των αιμοπεταλίων με το Μπριλίκ, με το Πλαβίξ ή με την ασπιρίνη. Βάλτε το χρόνο. Το οποίο έχει και σημασία για τους χειρισμούς σε περιεγχειρητικές περιπτώσεις. Εντάξει. Ωραία. Να δούμε το αποτέλεσμα. Το τικάγκλορ, μπράβο. Αυτή είναι η σωστή απάντηση, σωστά. Θυμίζουμε ότι το τικάγκλορ, το Μπριλίκ, έχει μία αναστρέψιμη σύνδεση με τον υποδοχέα πίδιο Y12 και η διάρκεια της δράσεως του είναι σαφώς μικρότερη από τα άλλα, τα οποία αναστέλνουν το αιμοπετάλιο για όλη τη ζωή και γι' αυτό και στις συστάσεις με την διακοπή του αντιαιμοπεταλιακού, όταν πρόκειται για χειρουργείο, το τικάγκλο μπορούμε να το κόψουμε 3 με 5 μέρες, ενώ την κλοπιδογρέλη σίγουρα 5, την πρασουγρέλη ακόμα περισσότερο, όπως συζητήσαμε και το πρωί. Ωραία, προχωράμε στο επόμενο. Έχουμε έναν ασθενή 70 ετών με αρτηριακή υπέρταση, ο οποίος τη δεύτερη μέρα μετά από άνω πνευμονική λοβεκτομή παρουσιάζει μια νεοεμφανιζόμενη κολπική μαρμαριγή.
ο ρυθμός αποκαθίσταται μετά από 36 ώρες, σχετικά γρήγορα. Μπορείτε να βάλετε το χρονόμετρο, καμιά αντιπικτική αγωγή, οπωσδήποτε αντιπικτική αγωγή για 1 μήνα τουλάχιστον ή σκέψη για αντιπικτική αγωγή για 1 μήνα τουλάχιστον. Εδώ όσοι ήταν στο πρωινό session θα πρέπει να το απαντήσουν. Δεν ήσασταν όλοι, αλλά... Επομένως είναι ένας ασθενής ο οποίος έχει εμφανίσει κολπική μαρμαργή, έχει πρόσφατη λοβεκτομή, είναι ακόμα πολύ νωρίς μετά το χειρουργείο, παρουσιάζει μια κολπική μαρμαργή η οποία αποκαθίσταται και είμαστε πια σε φλεβοκομβικό ρυθμό. Λοιπόν, έχετε οι περισσότεροι λέτε το 2. Όχι, η σωστή απάντηση είναι το 3. Αλλά και το άλλο δεν είναι τελείως λάθος. Εδώ ο κ. Ματιάκης το πρωί τα εξήγησε πολύ καλά, οπότε δανείζομαι και τις διαφάνειες που έδειξε. Νεοεμφανιζόμενη κολπική μαρμαργή μεταπερεμβατικά μετά από θωρακικά χειρουργία είναι συχνό, 20 με 50% των περιπτώσεων. Διάφορα αίτια, φλεγμονή, τραύμα. Τα άτομα αυτά έχουν τετραπλάσιο κίνδυνο να κάνουν αγκιακά εγκεφαλικά στη δεκαετία. Έχουν οκταπλάσια πιθανότητα να κάνουν και υποτροπή κολπικής μαρμαργής, δηλαδή να εμφανίσουν κολπική μαρμαργή στο μέλλον. Και οι συστάσεις είναι ότι εάν ο ασθενής έχει περιεγχειρητική κολπική μαρμαργή, αλλά βγαίνει στην έξοδο με φλεβοκομβικό ρυθμό, τότε η χρήση αντιπικτικού για τις 4 πρώτες εβδομάδες έχει ένδειξη 2β. Και γιατί τα άτομα αυτά έχουν υψηλό αιμορραγικό κίνδυνο. Επομένως, εκεί κάνουμε μια έκπτωση λίγο στην συνηθισμένη μας πρακτική. Αντίθετα, άτομα τα οποία κάνουν περιεγχειρητική κολπική μαρμαργή, αλλά φεύγουν με κολπική μαρμαργή στην έξοδο, τότε οπωσδήποτε έχουν ένδειξη 1 να πάρουν αντιπικτική αγωγή στις 4 εβδομάδες και μετά να κρίνεις ανάλογα με το CHA2DS2 score, με άλλους παράγοντες, αν έχει φτιάξει ή όχι αριθμία. Η επόμενη ερώτηση θα την παραχωρήσουμε στον κύριο Αβούρη, γιατί είναι περισσότερο προληπτική γενική ιατρική. Λοιπόν, αφορά γυναίκα 58 ετών που είναι ασυμπτωματική, έχει LDL 100 mg ανά DL, HDL 55, η ολική χολυστερίνη είναι 185, δεν έχει άλλο παράγοντα κινδύνου, αλλά έχει όμως ένα LPA 78 mg ανά DL, 200 mmol. Στα πλαίσια πρωτογενούς πρόληψης, τι θα κάνουμε? Τίποτα, ασπιρίνη και στατίνη. 1 τίποτα, 2 ασπιρίνη, 3 ασπιρίνη και στατίνη. Πολύ ωραία. Εντάξει, αυτό εδώ υπέθετε θα κάναμε κάτι διαφορετικό. Ωραία. Λοιπόν, όπως ξέρετε, για τον υπολογισμό του κινδύνου στην πρωτογενή πρόληψη έχουμε τους πίνακες SCORE που πρέπει να χρησιμοποιούμε από την Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία. Βλέπετε το χάρτη της Ευρώπης. Η Ελλάδα είναι στις χώρες μετρίου κινδύνου πλέον, δεν είμαστε στο χαμηλού κινδύνου. Στους πίνακες SCORE, οι οποίοι υπάρχουν και σε application στο κινητό που είναι πολύ έτσι, πιο φαντεζή, αλλά με βάση την ηλικία, την καπνιστική συνήθεια, την τιμή της ολικής χολυστερόλης, της HDL χολυστερόλης και της υπέρτασης, το κάθε άτομο βρίσκει τη θέση του στον πίνακα. Το παράδειγμα που σας διάβασε ο Διονύσης είναι χαμηλού κινδύνου, είναι στο 3. Από μελέτες του Παναγιωτάκου στις μελέτες τις επιδημιολογικές που έχει κάνει με το Πανεπιστήμιο, τα άτομα που έχουν λιποπρωτεΐνη α μικρό αυξημένο λιποπρωτεΐνη α μικρό πάνω από 50 ή πάνω από 125 mmol, ο κίνδυνος σε αυτούς τους πίνακες αυξάνεται κατά περίπου 1,3 επιπλέον. Επομένως, ακόμα και αν το πάει 1,5 φορά επάνω ο κίνδυνος, που αυτός είναι ο έξτρα κίνδυνος που δίνει η λιποπρωτεΐνη α μικρό, πάλι είμαστε στο χαμηλό κίνδυνο, στο πράσινο. Και ξέρουμε ότι αντιαιμοπεταλιακά φάρμακα δεν συνιστώνται σε άτομα με χαμηλό ή μέτριο καρδιακό κίνδυνο, διότι για πρωτογενή πρόληψη, ένδειξη 3. Και επίσης, όσον αφορά τις στατίνες, τα άτομα τα οποία έχουν σκορ κάτω από 5, προσπαθούμε να τροποποιήσουμε όλους τους παράγοντες κινδύνου, αλλά ο στόχος της LDL είναι ένα 100, το οποίο το έχει ήδη η ασθενής. Επομένως, συμφωνούμε όλοι ότι δεν θα δώσουμε κάτι υποχρεωτικά. Ωραία. Και η επόμενη ερώτηση είναι πάλι ο κύριος Αβούρης, γιατί είναι μια ερώτηση ενός ασθενούς που τον ενόχλησε στις 5 η ώρα το απόγευμα. Είναι λοιπόν ένας ασθενής με ιστορικό 2 ισχαιμικών αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων προετών, που είναι σε μόνιμη κολπική μαρμαργή, εμένουσα κολπική μαρμαργή, παίρνει ριβαρόξιμπαν 20 mg μια φορά τη μέρα και η ώρα η συνηθισμένη είναι τις 2 μετά το φαγητό του, το μεσημέρι.
Δεν θυμάται αν το πήρε και έτσι ξυπνάει στις 5 και παίρνει τηλέφωνο. Τι θα του πούμε να κάνει? Να συνεχίσει κανονικά με την επόμενη δόση, δηλαδή αύριο στις 2, λήψη της ξεχασμένης δόσης τώρα στις 5 ή εισαγωγή στα ΤΕΠ για να μετρήσουμε με επίπεδο φαρμάκου. Πολύ καλή λύση για μας. Αυτό ήταν πραγματική ερώτηση που μας είχε κάνει κάποιος ασθενής. Έντρομος, ότι και αν το έχω πάρει ή και αν δεν το έχω πάρει, τι θα κάνω. Ο άρρωστος έχει περάσει 2 ισκαιμικά εγκεφαλικά και είναι 74. 75. Λοιπόν, οι περισσότεροι να συνεχίσει την επόμενη ώρα. Εντάξει. Και οι 2 απαντήσεις, παιδιά του ΒΑΡ, μπορεί να τις πάρετε σωστές και τις 2 πρώτες απαντήσεις και θα σας πω γιατί. Η σύσταση είναι, υπάρχει ένας πίνακας στις κατευθυντήριες συστάσεις της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας για τη σωστή χρήση των ΟΚ, που έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες μέσα για θέματα αν το έχεις ξεχάσει, αν έχεις πάρει κατά λάθος διπλή δόση, πώς το παίρνεις. Καταρχήν να θυμίσουμε ότι το Rivaroxaban είναι καλό να το παίρνουμε με γεμάτο το στομάχι, το λέμε πάντα στους ασθενείς. Έτσι. Τώρα, αν υπάρχει αμφιβολία λήψης, για το Rivaroxaban ειδικά, αν ο κίνδυνος αγκιακού εγκεφαλικού είναι υψηλός, ο άρρωστος αυτός έχει κάνει ήδη 2 αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια, είναι καλύτερα να δοθεί το φάρμακο παρά να ξεχαστεί η δόση. Αν όμως ο κίνδυνος είναι χαμηλός, αν δεν είχε τους παράγοντες κινδύνου, θα μπορούσαμε να του πούμε, όπως είπατε πολύ σωστά, να πάει την επόμενη μέρα. Στα ΝΟΑΚ που έχουν 6 ώρες, που τα δίνουμε ένα 12ωρο, συνήθως πάμε στην επόμενη δόση, γιατί η καμπύλη, όπως είναι τα επίπεδα, δεν έχει τόσο μεγάλες διακυμάνσεις όπως έχει στα φάρμακα που έχουν 1 φορά την ημέρα. Ωραία. Και το επόμενο, κύριο Αβούρης, είναι ασθενής με καρκίνο. Κύριε Αβούρη. Ασθενής με καρκίνο του παχαίου σεντέρου και κεντρικό φλεβικό καθετήρα υποβάλλεται σε χημειοθεραπεία με Avastin. Χρειάζεται θρομβοπροφύλαξη? Πρώτο, όχι. Δεύτερο, οπωσδήποτε, λόγω του κεντρικού φλεβικού καθετήρα. Τρίτο, εξαρτάται και από άλλους παράγοντες. Άρα εδώ έχουμε ότι δεν χρειάζεται, σίγουρα όχι, ή οπωσδήποτε μόνο και μόνο επειδή έχει τον κεντρικό φλεβικό καθετήρα θα δώσουμε, ή αν θα το συνυπολογίσουμε και με άλλους παράγοντες. Ωραία, είναι και σωστή απάντηση και οι περισσότεροι αυτό έχετε πει. Ο κίνδυνος για τη φλεβοθρόμβωση στον καρκίνο εξαρτάται από διάφορους παράγοντες. Τα 2 πιο popular scores είναι το Corana score, το οποίο περιλαμβάνει την θέση του καρκίνου, τα αιμοπετάλια, τα λευκά αιμοσφαίρια, την αιμοσφαιρίνη, το σωματικό βάρος. Ένα σκορ πάνω από 2 θεωρείται υψηλό. Υπάρχει και του Γεροτζιάφα το Compass Cat score, το οποίο είναι πιο λεπτομερές όσον αφορά τον υπολογισμό του κινδύνου και μπορεί να χρησιμοποιηθεί όχι μόνο στην αρχή της θεραπείας αλλά και κατά τη διάρκεια των θεραπείων. Ο κεντρικός φλεβικός καθετήρας παίρνει 3 πόντους από μόνος του, αλλά αυτό από μόνο του δεν είναι απαραίτητο να δώσει κανείς θεραπεία. Πρέπει να υπάρχουν και οι άλλοι παράγοντες και να φτάσει στο σκορ πάνω από το 7. Οι συστάσεις από το ΕΣΜΟ είναι ότι σε άτομα με κεντρικό φλεβικό καθετήρα η φαρμακολογική προφύλαξη ρουτίνας λόγω κεντρικού φλεβικού καθετήρα δεν συνιστάται. Ωραία. Πάλι ο κύριος Αβούρης έχει το λόγο. Λοιπόν, ασθενής 72 ετών, 80 κιλά, με ιστορικό ΧΑΠ, νοσηλεύεται με λίμωξη του αναπνευστικού ως οξέο σπάσμα. Έχει χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, με EGFR 25 ml το λεπτό. Ποια ενδονοσοκομιακή χημιοθρομβοπροφύλαξη συνιστάται? Ενοξαπαρίνη 60 μια φορά την ημέρα, ενοξαπαρίνη 40 μια φορά την ημέρα ή 30 μια φορά την ημέρα? Ωραία. Οι περισσότεροι είπατε το 30 μιλιγκράμμ, έτσι είναι. Έτσι είναι. Υπάρχουν και τα score, δεν ξέρω πόσο τα χρησιμοποιούμε στην κλινική πράξη. Για παράδειγμα, το Padua score για τη διαβάθμιση του κινδύνου σε νοσηλευόμενους ασθενείς. Επομένως, είναι οι medical ill patients. Και η περιορισμένη κινητικότητα παίρνει κάποιους πόντους. Η ηλικία άνω των 70, η αναπνευστική ανεπάρκεια, η καρδιακή ανεπάρκεια, οι ρευματικές ή οι οξείες λοιμώξεις, όπως είναι στον ασθενή μας αυτό, ο οποίος βγάζει ένα σκορ πάνω από 4, και αυτό θεωρείται αρκετός κίνδυνος για να πάρει κανείς θρομβοπροφύλαξη όσο είναι στο νοσοκομείο. Και ο πίνακας για τις συνιστόμενες δοσολογίες είναι για την ενοξαπαρίνη που χρησιμοποιούμε περισσότερο, είναι 40, αλλά για την νεφρική δυσλειτουργία το μειώνουμε στα 30. Θέλει προσοχή το ΙΝΟΧΕΠ, ενώ είναι 4.500 μονάδες μια φορά τη μέρα για προφύλαξη. Θέλει πολύ προσοχή όταν το GFR είναι κάτω από 30.
το απίξαμπαν που δίνουμε, το φονταπάρινουξ που δίνουν αρκετά, βλέπω εδώ οι παθολόγοι και οι πνευμονολόγοι, που είναι 2,5 μιλιγκράμμ την ημέρα, θα μειωθεί στο 1,5 για τους ασθενείς που έχουν GFR 30-50. Κάποια αντίρρηση, κάτι άλλο σχόλιο? Okay. Λοιπόν, τώρα καρδιολογικό το επόμενο. Ασθενείς με χειρουργική αντικατάσταση αορτικής βαλβίδος. Ο χειρουργός έχει βάλει μια βιολογική βαλβίδα στη θέση της αορτής πριν από 5 μήνες. Εμφανίζει συχνές ενοχλητικές υποδόρειες μικροαιμορραγίες. Είναι συνέχεια, λέει, όπου και να χτυπήσω λίγο, ματώνω, λίγο στα ούλα, δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχει κολπική μαρμαριγή και παίρνει από την εποχή της επέμβασης ασπιρίνη 100 μιλιγκράμμ, όπως δίνουν οι καρδιοχειρουργοί. Επομένως, είναι βιολογική βαλβίδα αορτής, δεν έχει κολπική μαρμαριγή, παίρνει την ασπιρίνη σε μικρή δόση και έχει μικροαιμορραγίες. Τι είναι από τα τρία είναι σωστό? Η ασπιρίνη να διακοπεί. Μάλλον η ασπιρίνη μπορεί να διακοπεί. Η ασπιρίνη να αντικαταστεί από μια μικρή δόση NOAC. Η ασπιρίνη να αντικαταστεί από Efient. Πρασουγρέλη. Η ασπιρίνη μπορεί να διακοπεί. Πολύ ωραία. Πολύ καλά. Προλάβατε, δεν προλάβατε? Λοιπόν, εδώ είναι πώς χειριζόμαστε τις βιοπροσθετικές βαλβίδες που αν δεν υπάρχει ένδειξη για αντιπικτικό. Αν υπάρχει ένδειξη για αντιπικτικό, οι βιολογικές βαλβίδες θα πάρουν πλήρη αντιπικτική αγωγή. Είτε κουμαρινικό, είτε NOAC, εφόσον δεν είναι μεταλλική βέβαια. Έτσι. Λοιπόν, στην περίπτωση της αορτής, που είναι η δεύτερη στήλη, λέγεται SAVR, οι 3 μήνες αντιπικτικής ή κουμαρινικού είναι αναγκαίο αμέσως μετά το χειρουργείο, που να γίνει η ενδοθηλιοποίηση. Από εκεί και πέρα, μετά τους 3 πρώτους μήνες, η ασπιρίνη έχει ένδειξη μόνο 2β. Ενώ αντίθετα έχει 2α όταν η ίδια πρόσθεση, προσθετική βαλβίδα, είναι στην θέση της μητροειδούς. Εκεί η ασπιρίνη έχει ένδειξη 2α. Άρα, πράγματι, εφόσον είναι κάτι ενοχλητικό, μπορεί να διακοπεί και φυσικά δεν θα πάμε ούτε σε μικρή δόση NOAC που δεν έχει καμιά ένδειξη γι' αυτό, και ούτε και σε πιο ισχυρό αντιμοπεταλιακό θα τα κάνει τα πράγματα χειρότερα. Επόμενο είναι για τη μονάδα. Δεν ξέρω αν είναι κάποιος από τη μονάδα, ήταν προηγουμένως ο κ. Ανδριανάκης. Το Beriplex, το ακούσαμε και από τον κύριο Σπυρόπουλο στην ομιλία. Το Beriplex είναι το σύμπλεγμα προθρομβινικών παραγόντων της πήξης. Περιέχει παράγοντα 2, 7, 9 και 10. Υπάρχει των 4 παραγόντων. Αυτό είναι το ακριβές αντίδοτο για τα κουμαρινικά, για τα NOAC ή για την ηπαρίνη χαμηλού μοριακού βάρους. Λοιπόν, κουμαρινικά, σωστό. Σωστό. Θυμίζουμε λοιπόν ότι τα κουμαρινικά αναστρέφονται με το PCC, το οποίο μάλιστα ανάλογα με την τιμή του INR θα είναι και διαφορετική η αρχική δόση, το οποίο το INR μετά την πρώτη δόση ελέγξει ξανά το INR και προχωράς και σε δεύτερη δόση αν χρειαστεί. Επομένως είναι ειδικό για τα κουμαρινικά. Όπως ακούσαμε τον κύριο Σπυρόπουλο στην ομιλία, το Praxbind του Ινταριού είναι για το Pradaxa, το οποίο είναι ένα πολύ καλό αντίδοτο, το οποίο δεν επηρεάζει τη χρήση ηπαρίνης στη συνέχεια, ενώ για τους αντι-10α παράγοντες, το Ελίκους και το Ξαρέλτο, έχουμε το Andexanet α, που ακούσαμε από τον κύριο Ιωαννίδη ότι κοστίζει 25.000 ευρώ η δόση, τα οποία πρέπει να χορηγηθούν σε μπόλους και έγχυση. Έχει μεν άμεση αναστροφή, αλλά δεν έχει μελετηθεί σε καρδιοχειρουργικά περιστατικά και κάνει και μια παροδική αντίσταση στην ηπαρίνη και μια προθρομβωτική κατάσταση, όπως μας έδειξε. Επομένως, πρέπει να χορηγηθεί μόνο όταν υπάρχουν συγκεκριμένες αιτίες με ενδοεγκεφαλικές αιμορραγίες ή άλλες απειλητικές για τη ζωή, αλλά κυρίως εγκεφαλικές αιμορραγίες και αυτές πάλι με ορισμένες προϋποθέσεις. Λοιπόν, και εγώ πάλι. Ασθενής με κολπική μαρμαριγή που παίρνει τα μπίκατραν 150 μιλιγκράμμ. Όχι, ο κύριος Σαβούρης αυτό. Όχι, σας παρακαλώ, εσάς παίρνει τηλέφωνο. Λοιπόν, ασθενής με κολπική μαρμαριγή υπό νταμπίκατραν, 150 μιλιγκράμμ επί 2, έχει φυσιολογική κρεατινίνη και θα υποβληθεί σε προγραμματισμένη ορθοπαιδική επέμβαση. Τι είναι το σωστό? Πρώτο, η διακοπή του νταμπίκατραν 5 μέρες πριν και έναρξη χαμηλού μοριακού βάρους ηπαρίνης την επομένη της διακοπής. Διακοπή νταμπίκατραν 48 ώρες πριν χωρίς bridging ή 6 ώρες πριν την επέμβαση χορήγηση αντιδότου Praxbind, που δεν μας είπε ο κ. Μπιλής πόσο στοιχίζει. Αυτό αν το κάνετε λάθος, εγώ θα παραιτηθώ. Ωραία. Πολύ ωραία. Εντάξει. Υπάρχει και κάποιος ο οποίος θέλει να είναι πολύ σίγουρος. Μπορεί να έχει έναν δύσκολο ασθενή ή κάποιον δύσκολο ορθοπαιδικό.
Αυτό είναι αλήθεια. Δεν είναι εδώ και ο Σουρμελής. Ωραία, εντάξει, οι κανόνες είναι ότι τα ΝΟΑΚ δεν χρειάζονται γεφυρική αγωγή, σταματάνε 48 ώρες πριν, χωρίς γεφυρική αγωγή. Η εξαίρεση είναι το Dabigatran, το οποίο, εάν έχουμε νεφρική δυσλειτουργία, μπορεί να χρειαστεί να το κόψουμε πολύ περισσότερες μέρες. Αυτό είναι πράγματι ένα θέμα. Μέχρι και 4 μέρες πριν, αν έχουμε πολύ χαμηλή κάθαρση. Αλλά ο κανόνας είναι όπως το κάνουμε και νομίζω ότι σιγά-σιγά στο νοσοκομείο έχουμε συμβιβαστεί με αυτή την πρακτική. Είναι μια πρακτική η οποία έχει μικρό αιμορραγικό κίνδυνο και δεν αυξάνεται ο θρομβωτικός. Να ξέρετε, περίπου στις επεμβάσεις σε άτομα που κόβουν την αντιπικτική αγωγή, έχουμε στον ένα μήνα έχουμε περίπου μισό με 1% αγγειακά επεισόδια και περίπου πάει γύρω στο 1,5% ή 2% μείζονες αιμορραγίες στην περιεγχειρητική περίοδο. Λοιπόν, τώρα νευροχειρουργικό τώρα, οπότε το λέω εγώ. Ασθενής 81 ετών με κολπική μαρμαριγή υπό ΝΟΑΚ, έχει ένα ιστορικό ισχυμικού αγγειακού εγκεφαλικού επεισοδίου. Επομένως, παίρνει ΝΟΑΚ, επειδή έχει ισχυμικό εγκεφαλικό, πέφτει. Ατύχημα ήταν αυτό, έπεσε, μπουρδουκλώθηκε. Νοσηλεύεται με υποσκληρίδιο αιμάτωμα. Οι νευροχειρουργοί το αφαιρούν το αιμάτωμα. Πότε περίπου θα ήταν λογικό να ξαναρχίσει η αντιπικτική αγωγή? Πολύ αμφιλεγόμενο θέμα. Όλες οι απαντήσεις μπορεί να είναι σωστές. Απλώς το κάνουμε για να δούμε περίπου τι αίσθηση έχετε. Επομένως, είναι να τα ξεκινήσουμε σε 15 μέρες, σε 4-8 εβδομάδες, ή να μην τα ξαναξεκινήσουμε ποτέ και να πάμε για κάτι πιο μοντέρνο, να κλείσουμε το οτίο του κόλπου, ώστε να μην χρειάζεται ο ασθενής αντιπικτικά. Έτσι. Ωραία, μοιρασμένες οι απαντήσεις. 15 μέρες είναι ίσως λίγο νωρίς. Δεν αποκλείεται όμως και από τις συστάσεις, αλλά δεν είναι τόσο. 4-8 εβδομάδες είναι οι περισσότεροι που θα έλεγα η σωστή απάντηση, αλλά και το 3 είναι σωστό. Οπότε δεν ξέρω πώς θα το κάνετε πίσω, παιδιά. Να σας θυμίσω ότι οι τραυματικές αιμορραγίες εγκεφαλικές, ενδοκρανιακές, υποτροπιάζουν λιγότερο από ό,τι οι αυτόματες. Η ενδοκράνια αιμορραγία, η εγκεφαλική, έχει περίπου μια υποτροπία 1 με 3% το έτος, αλλά είναι πολύ μεγαλύτερη όταν υπάρχει αμυλοειδική νόσος. Ενώ τα υποσκληρίδια αιματώματα υποτροπίζουν σε πολύ μεγάλο ποσοστό ανάλογα με την υποκείμενη αιτία, αλλά συνήθως είναι γύρω στο 14% στους 12 μήνες. Παρ' όλα αυτά, οι συστάσεις είναι ότι εάν έχουμε ψηλό θρομβωτικό κίνδυνο, δηλαδή έχουμε ένα ασθενή με μεχανική βαλβίδα και πρέπει να πάρει το αντιπικτικό, δεν μπορεί να μείνει χωρίς αντιπικτικό. Φανταστείτε έναν άρρωστο που να έχει κάνει υποσκληρίδιο αιμάτωμα και να έχει μεταλλική βαλβίδα στη θέση της μητροειδούς, τότε πρέπει να ξεκινήσουμε νωρίς τα αντιπικτικά, με ένδειξη 2α. Στις άλλες περιπτώσεις, όταν είναι απλώς κολπική μαρμαριγή, που το θεωρούμε λίγο λιγότερο επικίνδυνο από να μείνει χωρίς αντιπικτικά, υπάρχουν και οι δύο οδοί. Όταν ο κίνδυνος αιμορραγίας υπερτερεί, να πάμε για σύγκληση του οτίου, αλλά με ένδειξη αυτό 2β, ή να ξεκινήσουμε λίγο πιο ήρεμα την αντιπικτική αγωγή, περιμένοντας λίγο περισσότερο, και αυτό πάλι με ένδειξη 2β. Εδώ τι άλλο μας βοηθάνε, οι συστάσεις μας λένε ότι το ίδιο λέει και αυτή η διαφάνεια, ήταν τα πρώτα τα αμερικάνικα, αυτά τα ευρωπαϊκά, αλλά είναι παράγοντες οι οποίοι επιτρέπουν την πιο γρήγορη έναρξη της αντιπικτικής αγωγής, είναι όταν είναι τραυματική η αιτία της εγκεφαλικής αιμορραγίας, όταν έχουμε χειρουργήσει τον ασθενή και έχει αφαιρεθεί το υποδόριο αιμάτωμα και όταν υπάρχει ψηλός κίνδυνος για ισχυμικό αγγειακό εγκεφαλικό επεισόδιο όπως ο ασθενής. Ενώ εναντίον είναι η μεγάλη ηλικία. Για το συγκεκριμένο παράδειγμα είναι αυτό, αλλά βλέπετε υπάρχουν διάφοροι παράγοντες. Για παράδειγμα, για να μην ξεκινήσει κανείς ξανά την αντιπικτική αγωγή, είναι το να υπάρχουν αυτά τα περίφημα microbleeds στη μαγνητική, πάνω από 10 μικρές αυτοανατασσόμενες κατά κάποιο τρόπο μικρές αιμορραγίες στο φλοιό. Ή αν δεν είναι το βάθη η αιμορραγία. Επίσης, η χρήση του αλκοόλ είναι ένας παράγοντας που επηρεάζει πολύ την υποτροπή. Και όσον αφορά τις συστάσεις, είναι να ξεκινήσει από 2 έως 4 εβδομάδες κατά τους Ευρωπαίους, όταν πρέπει να ξεκινήσει. Οπότε και γι' αυτό θεωρώ ότι είναι σωστές οι απαντήσεις. Αλλιώς έχουμε και την επιλογή 2β για την σύγκληση του οτίου. Πολύ δύσκολο θέμα, δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία πάνω σε αυτό. Τώρα, δικό μας θέμα και αυτό. Ασθενής 78 ετών, με χρόνια στεφανία νόσο, έχει κάνει μια αγκιοπλαστική μετά από ένα non-STEMI πριν από 2 χρόνια και βρίσκεται σε ασπιρίνη, μονή αντιαιμοπεταλιακή αγωγή, έχει περάσει πολύ καιρός μετά το non-STEMI, εμφανίζει πλέον κολπική μαρμαριγή.
και έχει chat score, εφόσον είναι 78 ετών και έχει στεφανία νόσο, τουλάχιστον 2, έτσι. Οπότε τι προτείνουμε? NOAC σε πλήρη δόση, NOAC σε πλήρη δόση μαζί με την ασπιρίνη που έπαιρνε, ή NOAC σε μειωμένη δόση και να κρατήσουμε και την ασπιρίνη? NOAC σε πλήρη δόση χωρίς ασπιρίνη. Αυτό είναι το σωστό. Μετά τους 12 μήνες από μια αγκιοπλαστική αποξή στεφανίως σύνδρομο, δεν χρειαζόμαστε, και έχουμε αντιπικτική αγωγή, δεν χρειάζεται να το συνδυάζουμε με αντιμοπεταλιακό φάρμακο. Η απλή αγωγή αρκεί. Εδώ είναι ένα και τον κύριο Καλιαμπάκο. Ποια αντικαρκινική θεραπεία σχετίζεται με ψηλότερο κίνδυνο εμφάνισης φλεβοθρόμβωσης? Και εδώ δεν ξέρω αν έχουμε τους αιματολόγους. Αυτό ήταν για το προηγούμενο session. Αναστολής της τυροσινικής κοινάσης, ή ανασωτροποποιητές, λεναλιδομίδι, ή αναστολής του πρωτέα σώματος, καρφίλιζο κλπ. Για εμάς τους καρδιολόγους έχουν βγει συστάσεις της καρδιογκολογίας και υπάρχουν κάτι πολύ ωραίοι πίνακες οι οποίοι μας καθοδηγούν λίγο όσον αφορά τη καρδιοτοξικότητα των φαρμάκων, και υπάρχουν και τα αντίστοιχα για τις θρομβώσεις. Και πολύ σωστά είναι αυτό, αλλά και τα υπόλοιπα κάνουν κίνδυνο. Θα το δείτε αμέσως. Ναι, πάντως αυτή είναι η σωστή απάντηση. Σωστά. Και υπάρχουν κάποιοι πίνακες ως εξής, οι οποίοι έχουν κατά κατηγορία, για παράδειγμα εδώ τα TKIs, και λέει ότι αυτά κάνουν κυρίως υπέρταση, αλλά κάνουν και πολύ συχνά, common, 1-10% φλεβοθρόμβωση. Εδώ στις ανασωτροποποιητές, η λανιλιδομίδη, για παράδειγμα, βλέπετε η φλεβοθρόμβωση είναι η κύρια παρενέργεια. Πολύ περισσότερο. Οι αναστολές του πρωτέα σώματος κάνουν και αυτή πολύ υπέρταση, λιγότερο της φλεβοθρομβώσης, αλλά είναι κάτι πολύ εύκριστοι πίνακες, στους οποίους χρειαζόμαστε να τους κοιτάμε. Είχαμε βγάλει και εκείνο το φυλαδιάκι, δεν ξέρω ποιοι το έχετε κρατήσει. Έχουμε ακόμα στο γραφείο αυτό το μικρό οδηγό τσέπης για την καρδιογκολογία, που είναι χρήσιμος. Εμείς τον συμβουλευόμαστε όταν έχουμε κάτι που είχαμε φτιάξει με την καρδιολογική εταιρεία και το Σωτήρι. Κύριε συνδιαιτητά, προχώρα. Επόμενο. Ασθενείς με ιστορικό πνευμονικής εμβολής χωρίς εντόπιση παράγοντα κινδύνου και χωρίς θρομβοφιλία, συμπλήρωσε 6 μήνες αγωγής. Ποια αντιπικτική αγωγή μακροχρονίως θα προτείνετε? Rivaroxaban 15 mg μια φορά την ημέρα, Ναι. 10 mg μια φορά την ημέρα, ή Apixaban 2,5 mg μια φορά την ημέρα? Αυτό το κουβεντιάσαμε ακριβώς στο προηγούμενο session, υπόθηκε. Οπότε δεν πρέπει να... Σωστά. Rivaroxaban 10. 15 είναι πολύ, δεν χρειάζεται. Και το Apixaban πάει πάντα δύο φορές τη μέρα. Εδώ είναι η μακροχρόνια προληπτική αγωγή, για να μην υποτροπιάσει μια πνευμονική εμβολή μετά τους 6 μήνες, σε άτομα τα οποία έχουν συμπληρώσει το εξάμηνο με την πλήρη δόση. Το Apixaban θα πάει 2 φορές από 2,5. Το Dabigatran είναι παράξενο ότι θέλει 2 φορές επί 150. Γιατί έτσι ήταν οι μελέτες. Και έδειξαν ότι δεν είχαν και μεγάλη τέτοια. Λοιπόν, εδώ ουσιαστικά συνεχίζει την ίδια αγωγή, δεν έχει μειωμένη δόση. Αυτό είναι παράξενο, μου φαίνεται και εμένα παράξενο. Αλλά συνήθως δίνουμε Rivaroxaban μια φορά 10 mg και συνήθως μία από αυτές τις δύο επιλογές ακολουθούμε συνήθως. Ωραία, προχωράμε. Καρδιολογική. Ασθενής με κολπική μαρμαριγή παίρνει Eliquis. Έχει καρδιακή συχνότητα γρήγορη και πρέπει να το ξεκινήσουμε και δηλητιαζέμι, TLDM. Τι πρέπει να περιμένουμε για τη δράση του Apixaban? Η δράση του Apixaban με το TLDM θα μειωθεί, θα παραμείνει αμετάβλητη ή θα αυξηθεί? Τα NOAC, παρότι τα θεωρούμε φάρμακα τα οποία δεν έχουν αλληλεπιδράσεις, έχουν και παραέχουν. Και θα σας δείξω λιγάκι στη συνέχεια. Και μερικές από αυτές τις αλληλεπιδράσεις πρέπει να τις ξέρουμε. Οι περισσότεροι λέτε μειώνεται, δηλαδή είναι πολύ ισορροπημένες οι απαντήσεις, το σωστό είναι αυξάνεται. Βλέπουμε εδώ πέρα τα φάρμακα, τα αντιαριθμικά. Εδώ είναι το Pradaxa, εδώ είναι το Eliquis, εδώ είναι το Xarelto.
Τα αντιαρρυθμικά φάρμακα η αμιοδαρόνη τα αυξάνει ιδιαίτερα το dabigatran, το Pradaxa πολύ, για τα άλλα δεν έχει μεγάλες διαφορές. Το Doxaban δεν κυκλοφορεί στην Ελλάδα. Η Diltiazem, ειδικά για το Apixaban, έχει μια αύξηση της δράσης του. Και η Verapamil, το Isoptin, με το Pradaxa επίσης. Και επειδή έχουμε και τους παθολόγους, να βλέπουμε εδώ πέρα ότι η ριφαμπικίνη, η οποία είναι ένας επαγωγέας του χρώματος και της πέγλικοπρωτεΐνης, μειώνει τη δραστικότητα των NOAC. Μειώνει σε βαθμό που να τα κάνει μη αποτελεσματικά στην πρόληψη. Επομένως, αυτό είναι κάτι που να το ξέρουμε. Ενώ αντίθετα άλλα φάρμακα, όπως είναι τα αντιμυκητιασικά, αυξάνουν πάρα πολύ. Αυτά είναι η χειρότερη συνεργική δράση, τα αντιμυκητιασικά. Και η κλαριθρομικίνη και η ερυθρομικίνη που τα δίνουμε συχνά, περιμένουμε να αυξήσουν τα επίπεδα. Δεν είναι στο κόκκινο ότι απαγορεύεται να δοθούν, αλλά το κίτρινο σημαίνει προσοχή να είναι ο ασθενής. Αν υπάρχουν και άλλοι παράγοντες, μπορεί να χρειαστεί να μειώσει λίγο τη δόση ή να τον περάσει σε υποδόρια ηπαρίνη, πάντως να έχεις στο νου σου. Τώρα δύσκολο εδώ. Αυτό τώρα δεν είναι δύσκολο. Ασθενής 70 ετών, μάλλον δεν είναι δύσκολο πολύ. Λοιπόν, ασθενής 70 ετών με αρτηριακή υπέρταση, σαχαρόδι διαβήτη και έχει ένα κρυπτογενές αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Έχει ένα PFO στον υπερηχοκαρδιογραφικό έλεγχο. Ποιο από τα παρακάτω είναι το λιγότερο σημαντικό που πρέπει να κάνουμε? Να τον βάλουμε σε ασπιρίνη ή αντιπικτικό, ό,τι αποφασίσει ο καθένας, να συστήσουμε να κλείσει διαδρομικά το PFO ή να πάμε να καταγράψουμε το ρυθμό για την ανέβρεση κολπικής μαρμαρικής? Ποιο είναι το λιγότερο σημαντικό? Το λιγότερο σημαντικό. Πολύ ωραία. Πολύ καλά. Παρότι πολύ συχνά, μόλις βλέπουμε ένα PFO, τρέχουμε αμέσως να το κλείσουμε, αλλά έχει τους κανόνες του. Λοιπόν, υπάρχει το ROPE score, το οποίο είναι ένας δείκτης για το κατά πόσον το PFO σχετίζεται με το αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο ή όχι. Επομένως, οι παράγοντες εδώ πρέπει να υπάρχει, να μην υπάρχει ιστορικό υπέρτασης, διαβήτη, παίρνει πόντους, γιατί σημαίνει ότι στο δικό μας περιστατικό είχε τους παράγοντες αυτούς. Ο μη καπνιστής παίρνει πόντο, η εμφάνιση του εγκεφαλικού στο φλοιό παίρνει πόντο, αλλά η ηλικία πάει αντίστροφα. Όσο μεγαλύτερη είναι η ηλικία, τόσο λιγότερο σκορ παίρνεις, για να πεις ότι το PFO σχετίζεται με το εγκεφαλικό, πρέπει να έχεις σκορ πάνω από 7. Στη δικιά μας περίπτωση είναι μάλλον χαμηλό το σκορ. Και είναι λογικό αυτό, ότι τα PFO τα κλείνουμε σε νεότερες ηλικίες. Τώρα στις συστάσεις υπάρχει το European Stroke Organization. Θα μιλήσουμε και το απογευματάκι με αυτό, οπότε θα διαφημίζω και τα απογευματινά sessions. Αναφέρεται ότι υπάρχει αβεβαιότητα για τους κινδύνους και τα ωφέλη της αντιπικτικής έναντι της αντιαιμοπιταλιακής αγωγής, οπότε γι' αυτό έβαλα στην πρώτη απάντηση να δώσετε ή ασπιρίνη ή αντιπικτικά. Δεν ξέρω τι προτιμάτε σε αυτά, αλλά σε ασθενείς που δεν υπάρχει άλλη εμφανής αιτία για το εγκεφαλικό παρά μόνο ένα PFO. Επομένως, σε αυτή την περίπτωση μπορεί να δώσεις είτε αντιπικτικό από το στόμα, είτε αντιαιμοπιταλιακό, εξαρτώμενος και από άλλους παράγοντες. Δηλαδή, αν είναι ένας άλλος ο οποίος έχει και συχνές φλεβοθρομβώσεις ή έχει τάσεις για φλεβοθρομβώσεις, μπορεί να επιλέξει καλύτερα τα αντιπικτικά. Αν δεν έχει, μπορεί να επιλέξει τα αντιαιμοπιταλιακά. Δεν υπάρχει κάποια σαφής οδηγία. Είναι στην κλινική κρίση. Και το statement των ειδικών λέει ότι για άτομα πάνω των 60 ετών που έχουν πάθει εγκεφαλικό επεισόδιο, άρα δεν μιλάμε για πρωτογενή πρόληψη, να το βρεις τυχαία, να έχεις πάθει και εγκεφαλικό επεισόδιο και ανοιχτό ιδεστρίμα, συστήνουν να τα βάλουμε σε τυχιοποιημένες μελέτες όπου γίνει δυνατόν αυτό ή τουλάχιστον ένα registry, γιατί αυτή τη στιγμή τα δεδομένα που ξέρουμε είναι πάρα πολύ λίγα. Για άτομα που έχουν χαμηλό ROPE score και που δεν έχουν κάτι το φοβερά μεγάλο shunt ή μεγάλη. Το ASA είναι η ταλάντωση του μεσοκολπικού διαφράγματος, το ανέβρισμα του μεσοκολπικού διαφράγματος. Το να το κλείσεις ή να στοιχήσεις με φαρμακευτική αγωγή είναι εισάξιες, θεωρούνται. Καρδιολογικό και αυτό και το συζητήσαμε λίγο το πρωί στα περιστατικά της κλινικής. Ασθενής με stent στον πρόστιο κατιόντα πριν από 3 μήνες παίρνει ασπιρίνη και μπριλίκ. Αρχίζει να παραπονιέται για δύσπνοια. Ξέρετε, για τους παθολόγους, μια από τις παρενέργειες του μπριλίκ είναι αυτό το ένα αίσθημα έλλειψης του αέρα και μια σχετική βραδικαρδία. Παραπονιέται λοιπόν για αυτή τη δύσπνοια. Λοιπόν, έχουν περάσει 3 μήνες και δεν μπορεί να κάνει άλλο με το μπριλίκ και θέλει να αντικαταστήσουμε το μπριλίκ και θα θέλουμε να κάνουμε ένα de-escalation πηγαίνοντας προς το Plavix. Πώς θα δώσουμε το Plavix? Θα δώσουμε 75 mg
με την τελευταία δόση του Μπριλίκ θα δώσουμε 75 mg την επόμενη μέρα μετά την λήψη του Μπριλίκ ή θα κάνουμε φόρτιση ξανά με 600 mg Plavix σε 24 ώρες. Εδώ είναι δύσκολο για τους παθολόγους λιγάκι, γιατί... αλλά το είπαμε το πρωί. Ωραία, σωστά. Οι περισσότεροι απαντήσατε σωστά. Ναι, πολύ, πολύ καλά. Όλο αυτό είναι θέμα, από αυτό που είχαμε και στη δεύτερη ερώτηση, ότι το Μπριλίκ φεύγει σχετικά γρήγορα, απελευθερώνει γρήγορα τον υποδοχέα P2Y12. Επομένως, εάν δώσεις το Plavix με 75 mg, θα κάνεις περίπου 4 με 5 μέρες για να έχεις επίπεδα. Οπότε, ώσπου να κάνει το Plavix τα επίπεδα, η αντιμοπιταλιακή δράση του Brilic θα έχει φύγει. Επομένως, όταν κινούμαστε από Ticagrelor σε οποιοδήποτε άλλο, είτε σε πρασουγρέλι, από Ticagrelor είτε σε πρασουγρέλι, είτε από Ticagrelor προς το κλοπιδογρέλι, χρειάζεται φόρτιση 600 mg για το Plavix, 60 mg για την πρασουγρέλι, ενώ όταν κινείσαι από την πρασουγρέλι προς την κλοπιδογρέλη, για παράδειγμα, δεν χρειάζεται. Αρκεί το 75 mg, γιατί η πρασουγρέλη κρατάει πάνω από 7-10 μέρες, οπότε θα έχει προφτάσει το Plavix να δράσει. Κύριε Αβούρη, επόμενη. Ογκολογικός ασθενής με εντοβάθμια πλευρική θρόμβωση πριν από 1 μήνα, χωρίς όμως πνευμονική εμβολή και αγωγή με πλήρη δόση χαμηλού μοριακού βάρους ηπαρίνης, παρουσιάζει τώρα θρομβοπενία με αιμοπετάλεια 28.000. Χωρίς ενδείξεις HIT. Ποια αντιπικτική στρατηγική είναι τώρα δόκιμη? Να συνεχίσει την χαμηλού μοριακού βάρους ηπαρίνης σε πλήρη δόση, να πάρει μια ενδιάμεση προφυλακτική δόση χαμηλού μοριακού βάρους ηπαρίνης ή να πάρει πανταπαρινούσα θεραπευτική δόση? Προφανώς ο αιμορραγικός κίνδυνος τώρα αρχίζει να γίνεται πρόβλημα. Ενδιάμεση προφυλακτική δόση 39, Fondaparinux σε θεραπευτική δόση 62 λόγω μόνο των επιτελείων. Ο κ. Σταματόπουλος θα... Δεν νομίζω. Λοιπόν, το τέτοιο είναι ότι μόλις περάσει ο κίνδυνος έχουν περάσει 30 πρώτες μέρες από το θρομβοβολικό επεισόδιο, ή αν η φλεβοθρόμβωση είναι περιφερική ή είναι υποτιματική, τον θεωρούμε λίγα και τον αρρώστιο ότι δεν είναι και τρομερά ψηλού κινδύνου και πρέπει να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί. Επομένως, πάμε σε ενδιάμεση προφυλακτική δόση ηπαρίνης χαμηλού μοριακού βάρους, αλλά και αυτό είναι maybe considered, δεν είναι σίγουρο, όπως λέει και ο κύριος Σταματόπουλος, είναι λιγάκι τέτοιο. Αλλά θα σταματήσει οπωσδήποτε αν βέβαια πέσουν κάτω από 25.000, αυτό δεν το συζητάμε. Αν πέσουν κάτω από 20.000. Αν ξανανεύουν πάνω από 50.000, τότε μπορούμε να ξαναγυρίσουμε σε τέτοιο. Επειδή δεν υπάρχει HIT, το πλεονέκτημα μεταξύ ηπαρίνης χαμηλού μοριακού βάρους και ανρήξτρα δεν θα είναι τόσο μεγάλο. Και γενικά στις τάσεις της δικές μας της καρδιογκολογίας έχουν ότι οι ασθενείς με καρκίνο και αιμοπετάλεια από 25.000-50.000, η αντιπικτική αγωγή με μισή δόση ηπαρίνης χαμηλού μοριακού βάρους, maybe considered, 2β. Θέλει πολύ προσοχή. Εντάξει, αλλά μετά από μια διεπιστημονική συζήτηση. Επομένως, εδώ είναι πάντα, συζητάμε με τους ογκολόγους και πάντα είμαστε πολύ πιο διστακτικοί. Και η τελευταία ερώτηση, ο κύριος Αβούρης, και είναι μια ερώτηση που έχει με τους γαστρεντερολόγους, γιατί πλησιάζει και η ώρα του φαγητού. Για πάμε. Λοιπόν, ασθενής με εκπολιτική βαρβαριγή νοσηλεύεται και λαμβάνει πλήρη δόση ανοξαπαρίνης 80 mg 2 φορές την ημέρα υποδωρίως, σε αντικατάσταση του κουμαρινικού που ελάμβανε. Και προκύπτει ένδειξη IRCP. Πότε πρέπει να διακόψουμε τη χαμηλού μοριακού βάρους ηπαρίνη? 24 ώρες πριν, 12 ώρες πριν, ή δεν χρειάζεται διακοπή? IRCP. Λοιπόν, εδώ έχω μια ένσταση. Ψηφίσαν 23, άρα υπάρχει κάποια παρέμβαση, γιατί η επέκταση είναι 22. Οπότε τα αποτελέσματα που είναι. Λυπούμαστε γι' αυτό. Λοιπόν, οι περισσότεροι λέτε. 12 ώρες πριν. 24 ώρες. Όχι, οι περισσότεροι λέτε 12 ώρες πριν ή 24. Εντάξει, αυτό φυσικά θα είναι μια συζήτηση και με τον επεμβατικό γαστρεντερολόγο. Η RCP θεωρείται υψηλού αιμορραγικού κινδύνου επέμβαση, όπως και είναι η αφαίρεση πολυπόδων, νομίζω, πάνω από 2 εκατοστά κλπ. Τώρα, ουσιαστικά την ενοξαπαρίνη, επειδή ο χρόνος ημισίας ζωής είναι 4 με 5 ώρες, για να έχουν περάσει 5 ημισίες ζωές, θα πρέπει να περάσουν 24 ώρες. Αν η τελευταία δόση γίνει στις 12 ώρες, τότε πρέπει να ξέρουμε ότι για έναν άνθρωπο που έχει πάρει την ηπαρίνη σωστά, το 100% θα έχει αντι 10α μετρήσιμο.
πάνω από 0,1. Αλλά το 1 τρίτο, το 34% θα έχουν αντι-10α πάνω από 0,5, που είναι το χαμηλότερο θεραπευτικό όριο. Άρα, εκεί μπορεί, άμα το κόψει 12 ώρες, μπορεί να βρεθεί λιγάκι αιμορραγικό το διαλυτικό. Οπότε, μάλλον θα λέγαμε 24 ώρες. Και αυτό το συζητάμε βεβαίως. Κάποια ερώτηση, κάτι? Οπότε νομίζω φτάσαμε στη λήξη του αγώνα.